Φία, δεν θα τη φάω. Ίσα-ίσα που χαίρομαι πάρα πολύ για όλα αυτά. Ποια όλα αυτά? Όλα αυτά τα ευχάριστα που συμβαίνουν. Επιτέλους, ρε παιδιά, λίγη χαρά, λίγη ευτυχία. Άρεσε που το έλεξες. Πώς ξέρεις ότι δεν έκανε τίποτα αυτό στο Μάρκο? Ξέρω εγώ πώς, δεν χρειάζεται παραπάνω κουπέδες. Τότε τι του συνέβη? Στο καλό είναι ο Μάρκος, τι έγινε? Θα τον βρω, Ειρήνη, θα τον βρω. Μην είναι ψυχής. Μην τολμήσει να πει τίποτε σε κανέναν, αν δεν θες να πάθει κακό. Αν συμβεί οτιδήποτε και πάθει κάτι η Μαρίλια, εσύ είσαι υπαίτιος και τότε δεν θα έχεις μέρος να κρυφτείς. Ήρθε ένας νεαρός στο σπίτι του Μπάτσου. Είδα μέσα με την κόρη του και μετά ήρθε ο Μπάτσου. Ναι, το ξέρω. Τον είδα από την κάμερα. Μόλις μπήκε στο μάξι του και έφυγε ο νεαρός. Πήρα τα νούμερα. Η Έλενα είναι. Τι θέλει η παλιούγα Λότσα πάλι από σένα? Να με ζαλίσει. Ήρθε και από το μαγαζί της μάνας μου πριν. Να κάνει τι? Να φάει, είπε. Η μάνα μου αγρίεψε μόλις την είδε, αλλά αυτή ήταν πολύ παράξενη. Ψέματα λες? Όχι, αλλιώς παράξενη, διαφορετική από άλλες φορές. Ήταν πολύ φιλική μαζί μου. Καταχάρηκε που με είδε, μη σου πω, ενθουσιάστηκε. Με ρώταγε πώς είμαι, για το μωρό, αν είναι καλά. Με λίεσταζε ξαφνικά. Α, ήθελε να χαϊδέψει και την κοιλιά μου. Η μάνα μου τα πήρε άσχημα μόλις το είδε αυτό και... Και πολύ καλά έκανε. Ειρήνη, μακριά από αυτήν, στο ξαναλέω. Μακριά το σπίτι της μέσα, μακριά. Εντάξει, αλλά μην ανησυχείς. Η Έλενα είναι το τελευταίο που απασχολεί τώρα. Κακός. Λοιπόν, πρέπει να φύγω. Ξεκουράσου. Χριστόφορε, πρέπει να σου πω κάτι. Να μου πεις. Και σε ξεκουράσω. Σήμερα στο σχολείο. Τι θα φας σήμερα στο σχολείο? Θα φας ένα πολύ ωραίο σάντουιτς με ζαμπόν και μπόλικο χαλουμάκι για το χαλούμι μου που του αρέσει. Όμως, σου έχω και μια μπανάνα και θα μου υποσχεθείς ότι θα τη φας ολόκληρη, ναι? Ναι, ο μπαμπάς πότε θα έρθει? Άρε Ζουζούνη, σου έλειψε ο μπαμπάς, ε? Πού ξέρεις, μπορεί να έρθει και σήμερα ο μπαμπάς. Λοιπόν, άντε, έλα να βάλεις μπουφάν. Μάλλον να το πάρουμε, γιατί δεν κάνει τόσο κρύο. Ωραίο μπουφάν. Που το πήρε ο μπαμπάς. Ναι, ποιος άλλος θα στο έπαιρνε. Λοιπόν, άντε. Κοίτα ποιος ήρθε. Μπαμπά! Το χαλούμι μου, το χαλούμι μου, το χαλούμι μου, το όμορφο. Τώρα ρώτησα τη Σοφία πότε θα έρθει. Και τι σου είπε αυτή? Μου είπε ότι μπορείς να έρθεις σήμερα και ήρθε. Αυτά ξέρει αυτά η Σοφία. Πω μοσχό μυρίζει, το ξεβρώμισες και όλα σκαρίδα μυρίζει. Τον πάω στο σχολείο, Ποιος θα τον πάει, εγώ. Άντε, χαιρετηθείτε να φύγουμε. Άντε. Γεια Σοφία. Την μπανάνα μην ξεχάσεις.
Οχ, αγκαλίτσα. Πες και να ευχαριστώ, Ρεμούργο. Ευχαριστώ, Σοφία. Ευχαριστώ. Μπράβο, καλό παιδί. Παρακαλώ. Στο αυτοκίνητο περίμενε, ναι. Η πραμάτια του. Αυτό τι είναι, που το βρήκε? Εσύ του το πήρες, μου είπε. Τι θα κάνω αυτό το παιδί, βουτάει συνέχεια τα πράγματα του φίλου του, του Παύλου. Ευχαριστώ. Δεν χρειάζεται. Είναι σπουδαίο παιδί, έκανες πολύ καλή δουλειά. Γιατί εσύ με την Ειρήνη τι έκανες? Άντε, άντε. Ευχαριστώ και πάλι. Στο καλό. Γεια. Ρε Αντρέα, ρε Αντρέα, θα το κίνητο δεν σου είπα. Ας τα καθιά ήσυχα. Σου φτιάξα καφέ. Α, ευχαριστώ πολύ. Σε ένιωθα να στριφογυρίζω όλο το βράδυ. Δεν κοιμηθείς καλά? Κάτι λίγο. Τι σκεφτόσουν αυτά που είπε ο Χριστόφορος για τον... πώς τον λένε, Παύλο, Γρηγόρη, τέλος πάντων? Λέει ότι δεν έχει καμία σχέση με την εξαφάνιση του Μάρκου. Κοίτα, για να το λέει, έτσι θα είναι. Ο Χριστόφορος δεν πέφτει έξω σε αυτά. Τότε τι μπορεί να έγινε? Να έκανε κάποιος κάτι στο Μάρκο? Ποιος μπορεί να είναι αυτός, γιατί? Αυτά σκέφτομαι και αυτά αναρωτιέμαι, αλλά δεν βγάζουμε άκρη. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να περιμένουμε εδώ, να δούμε τι θα βρει η αστυνομία και να ελπίζουμε να έχει καλό τέλος. Και αν δεν έχει? Αν δεν έχει, θα το αντιμετωπίσουμε μαζί. Όπως τόσα και τόσα. Καλημέρα. Μέρα. Μου βρήκατε? Όχι, ήρθαμε να ψάξουμε το σπίτι. Τώρα έρχονται και οι συνάδελφοι από τη σήμανση. Μπορούμε, έτσι? Ναι, αλλά... γιατί να ψάξετε το σπίτι? Μήπως βρούμε κάποιο στοιχείο. Μπορεί μετά το νοσοκομείο να έρθει εδώ, να έγινε κάτι. Τέλος πάντων, θα ψάξουμε και ελπίζουμε να μας οδηγήσει κάπου. Αγάπη μου, σου έφερα το τσάι σου. Θα το πιείς όλο σήμερα. Και δεν θα το ρίξεις στα μούτρα, ε. Τι? Φοβάσαι? Πού σε λατρεύω? Έλα, πιείς το τσάι σου. Γιατί με έχεις εδώ κλεισμένη, τι θες από μένα? Δεν ξέρεις?
Μην μου λες ψέματα εμένα. Ξέρεις. Και πολύ καλά, μάλιστα. Άφησες την Κρίστια την τρελή να σου γεμίσει το μυαλό σου με ανοησίες. Σε έκανε να πιστέψεις ότι είμαι ο Γρηγόρης. Αν είναι δυνατόν. Είσαι ο Γρηγόρης. Το είπες χθες. Αγάπη μου. Εγώ. Τι λες. Δεν είπα ποτέ αυτό το πράγμα. Το είπες. Είπες αρέσει να παίζεις κρυφτό. Όπως όταν ήσουν μικρός με τον Παύλο το είπες. Είπες ότι σου φοράζει από την ντουλάπα, Γρηγόρη, ανοίξε μου. Φοβάμαι, το είπες. Χλόι μου. Δεν είπα ποτέ αυτό το πράγμα, το φαντάζεσαι. Τα έχεις μπερδέψει στο μυαλό σου. Τα έχεις πολύ μπερδεμένα. Αλλά δεν πειράζει. Γιατί είμαι εγώ εδώ. Παύλος. Που σου λατρεύει. Θα είμαι πάντα εγώ. Χλωή. Χλωή, μ' ακούς. Χλωή, τι συμβαίνει. Πες μου. Είπα κάτι που δεν έπρεπε. Λες τι ωραία είναι όταν είμαστε αγκαλιά. Δεν νιώθεις πιο ήρεμη τώρα? Άρα με πιστεύεις ότι είμαι ο Παύλος, έτσι? Σε παρακαλώ, πάμε πάνω. Σαν να έχω άλλο εδώ μέσα. Ποιος ήταν? Κανείς. Πάμε πάνω. Πρώτα θα πάρεις τηλέφωνο τους γονείς σου. Μίλησα με τη μαμά σου χθες. Σε περιμένω να πας και ανησύχησα. Τους είπα ότι άλλαξες γνώμη τελικά και επίσης το κινητό σου έπαιζε και έσπασε, γι' αυτό ήταν κλειστό. Άρα θα τους πάρεις από το δικό μου και θα τους πεις ότι όλα είναι μια χαρά. Και φρόντισε να μην καταλάβουν κάτι, γιατί δεν θα σε ξαναπάρω αγκαλιά και θα μείνεις εδώ μόνη σου. Για πάντα. Παύλο. Παύλο, μ' ακούς? Μαμά. Εγώ είμαι. Έλα, αγάπη μου. Τι κάνεις? Ανησυχήσαμε που δεν ήρθες. Τι έγινε, όλα καλά? Καλά. Μια χαρά. Μια χαρά είμαι. Τι ώρα είναι σήμερα ο υπέρηχος? Στις 3. 3. Ωραία, θα πάω στην εταιρεία και θα θέλω να σε πάρω, εντάξει? Εντάξει. Καλημέρα. Καλημέρα. Δεν ενοχλώ. Καλημέρα. Ήρθα με άδεια χέρια, αλλά επιφυλάσσομαι. Θα πάω να ψωνίζω για το μαγαζί και θα σας φέρουμε τα πραγματάκια. Τι έγινε χτες με τον ξένο? Όχι τώρα, μαμά, δεν κοιμήθηκα καλά. Το όχι τώρα να χαρείς. Ήρθε από το σπίτι. Ο ξένος. Και πήγε αυτός στον Ανδρέα στο σχολείο. Δεν λέει να με ακούσει μια φορά αυτός ο άνθρωπος. Και καλά εμένα, ούτε το γιατρό. Εντάξει. Θα πάω τώρα στο γραφείο να δω άμα είναι εκεί. Ναι, αν είναι εκεί, είστε στον σπίτι, Φίλιππε. Σε παρακαλώ. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, παιδάκια μου, τι ώρα είναι η υπέρηχο σήμερα? Στις 3. Λοιπόν,
Θα περάσω να σε πάρω. Εγώ λέω λοιπόν πως το ζουζουνάκι είναι κοριτσάκι, το διαισθάνομαι και δεν πέφτω έξω σε αυτά. Θα μάθουμε σήμερα. Κοίτα, γελάνε και τα μουστάκια του. Και εσύ κοριτσάκι θες. Έτσι είναι τα αγοράκια. Πάντα κοριτσάκια θέλουν. Και τα κοριτσάκια συνήθως θέλουν αγοράκια, όχι εγώ. Εγώ πάντως κορίτσι θέλω. Κορίτσι, γιατί? Να το ταλαιπωρώ όπως εσύ εμένα. Α, μάλιστα. Να μου λες, πώς τη λέγανε μαμά σου? Θέλω να πω, επειδή θα είναι κοριτσάκι, για να της δώσετε το όνομα. Ρε μαμά, δεν ξέρουμε ακόμα αν είναι κορίτσι, μπορεί να είναι αγόρι. Το ξέρουμε, κοριτσάκι θα είναι, είμαι σίγουρη. Ναι, αλλά η Ειρήνη μπορεί να θέλει να τη βγάλουμε Σοφία. Άι, μωρέ, να τη βγάλετε Σοφία. Θα μου πεις πώς τη λέγανε. Κωνσταντίνα. Ωραίο όνομα. Ωραίο. Αλλά τη φωνάζαμε Ντίνα. Ντίνα, η οικογένειά σου έμαθα ότι παντρεύτηκες μετά. Σε άφησα γιατί η Ντίνα ήταν έγκυος. Άρα, Αντώνη, τι άλλο θα μπορούσες να κάνεις? Μαμά, τι έπαθες? Τι συμβαίνει? Με πήρες τηλέφωνο, Ειρήνη, δεν με πήρες. Σε πήρε για να μου πεις γιατί έφυγες έτσι ξαφνικά από το μαγαζί της Σοφίας και εσύ δεν με πήρες. Γιατί? Τη συγχωρώ όμως. Τότε στο βουνό δεν ήξερα τίποτα, δεν ήξερα ποια είσαι. Δεν ήξερα ακόμα ποια είσαι, τι μου είσαι. Αχ, πώς θα έρθουν τα αποτελέσματα, γαμώ το μου, να τρέξω, να σε αγκαλιάσω, να σε... Να σου το πω. Δεν σε βρω όμως να σου το πω. Μπορώ. Η Ειρήνη ήταν έτοιμη να φύγει να πάει στο σπίτι της να ξεκουραστεί. Σπίτι της, γιατί δεν μένετε μαζί? Αφού δεν μένεις πια με τη Σοφία. Και πού μένεις, πού μένεις? Με τον μπαμπά του μωρού μένεις. Τι χαζή που είμαι, ρε μου. Τι χαζή. Okay, ναι. Ναι. Ποιος είναι ο μπαμπάς του μωρού όμως? Μαμά, τι έπαθες? Δεν σου αρέσει τον Ντίνα. Ούτε εμένα, ούτε και τις ίδιες. Αλλά δυστυχώς το είχαν κολλήσει από μικρή. Μια χαρά είναι, μωρέ, το όνομα. Εντάξει, δεν θα αποφασίσουμε τώρα. Χαλάρωσε. Λοιπόν, 2:30 θα είμαι εδώ. Εντάξει, άντε μου. Φιλιππέ, το μπαμπά σου πώς τον λέμε? Έλα, βρε, μαμά, με τα ονόματα. Τι σε έπιασε τώρα? Θα λέμε μετά. Γεια σου, γρήγορα. Πώς σου έχω πει για τον πατέρα του? Ό,τι δεν θέλει να τον ξέρει και εσύ ρώτας πώς τον λέγανε. Ναι, μωρή, εντάξει, ξεχάστηκα, συγγνώμη. Πάω να κάνω μπάνιο. Εντάξει. Ειρήνη. Μήπως εσύ ξέρεις... εννοώ... πώς λέγανε τον πατέρα του? Όχι, μαμά, από πού να ξέρω. Τι λέμε τόση ώρα, αφού δεν μιλάει γι' αυτό. Λάρη, πήγα στη Μαρίλια χτες και μιλήσαμε. Ωραία. Έμαθες κάτι? Ο Μαλτέζος φύγει για Λίβανο με πλοίο από τη Λάρνακα. Καλημέρα. Άρχισε σήμερα. Τι έγινε, πνίες χθες το βράδυ? Τι κάνεις εδώ, μπορεί να μας δει κανείς? Ωραία, θα πεις ότι είμαι ο Χρήσο Χόου. Με έχεις συλλάβει, με παίρνεις για ανάκριση και θα πάρεις και παράσημα. Η κόρη σου είχε μια επίσκεψη χθες το βράδυ. Τον Άρη Νεοκλέος. Που τον ξέρω. Τα πάμε αυτά, reality. Γιος του Δόρου Νεοκλέους. Θεός χωρέσει. Σύμψωση. Είναι φίλος της Μαρίλιας.
τι λες. Δικός μου είναι ο κόσμος. Άρα ο Άρης ξέρει για μας, δεν είναι? Δεν ξέρει τίποτε. Ήρθε απλώς να ντυθεί. Δεν ξέρει απολύτως τίποτε. Να πιστέψω ότι ο Λεμπέσης δεν τα μάθει από αυτόν. Που πάλι η σύμπτωση δούλευε με το δώρο. Σου είπα, δεν ξέρει τίποτε. Δεν του είπε τίποτε η Μαρίλια. Του έδειξε όμως. Θα φύγει από τη Λάρνακα με πλοίο για το Λίβανο. Είσαι σίγουρος? Ναι. Είδα το εισιτήριό του, μου το έδειξε η Μαρίλια. Μήπως είδες και πότε φεύγει? Στις 12 του μηνός. Ωραία. Ο Χρυσοχότος στέλνει, ε. Τι πάει να κάνει εκεί, μου λες? Να σου πω, έμαθες κάτι άλλο? Δεν πρόλαβα. Ήρθε ο Μαλτέζος και με βρήκε εκεί πέρα. Τα πήρε άγρια και με πέταξε έξω. Με απείλησε κιόλας. Να μην την ξαναδώ. Μου είπε αν τι συμβεί κάτι, θα τα βάλει μαζί μου. Άρη, μήπως κατάλαβε ο Μαλτέζος ότι ξέρει για το ταξίδι του? Όχι, όχι, όχι. Η Μαρίλια τον έπεισε ότι δεν μου είπε τίποτα. Ωραία, Άρη. Μπράβο σου. Έκανες καλή δουλειά. Τι θα κάνεις? Εσύ θα κάνεις αυτό που σου είπε ο Μαλτέζος. Δεν θα πας καθόλου από εκεί μέχρι να τελειώσει όλο αυτό. Φοβάμαι για αυτή, ρε Φίλιππε. Δεν μπορώ να την αφήσω έτσι. Άρη, δεν θα καταφέρεις κάτι. Ίσα-ίσα που θα κινδυνέψεις. Ωραία, ας κινδυνέψουμε μαζί τότε. Ρε Άρη, η Μαρίλια δεν κινδυνεύει. Ο Χρυσοχώου τη χρειάζεται για να κατάει στο χέρι τον Μαλτέζο. Να τον κάνει ό,τι θέλει. Μην κάνεις τίποτα. Εντάξει, την χρειάζεται ο Χρυσοχώου. Εσύ δεν θα πεις τίποτα σε κανένα. Και στο κάτω-κάτω το έχω αναλάβει εγώ και ο αστυνομικός ο Στέφανος. Όπως είπαμε, εντάξει. Εντάξει. Μάθε να κρύβεις τα πράγματα σου, αρχηγέ. Είδες τη Μαρίλια όμως, σαν χαλή. Πρέπει να με είδε όταν το έβαζε εκεί. Πότε με είδε, ανάθεμα την τύχη μου. Πρέπει να αλλάξει το δρομολόγιο. Αυτό δεν γίνεται. Τα πράγματα είναι όλα έτοιμα στην εντέλεια. Πρέπει. Αν ο Άρης πάει και το πει. Στο Λεμπέση, ας πούμε. Τι θα γίνει? Θα σε περιμένει στο λιμάνι. Πω, χάος. Θα βρεθεί στο φορτίο που θα κατασχεθεί. Θα πληθυριακή. Ποιος θα την πληρώσει? Η όμορφη Μαρίλια. Εντάξει, έκανα μαλακία. Δεν θα ξαναγίνει. Άλλαξε το γαμμένο το δρομολόγιο να τελειώνουμε. Αν είναι να τελειώσει κάτι, θα τελειώσει όταν θα πω εγώ. Οι οδηγίες σου. Φοβρεθήκαμε να σας φέρω προσωπικά. Ας μην βάζω σε κόπο την καημένη Κατερίνα, θα τη χρειαστώ για τη μεγάλη μέρα. Γιατί τι θα κάνει? Τι θα κάνει? Φαγώθηκε να έρθει μαζί σου. Μάλλον είσαι καψουρευτική. Έκανα κι εγώ πέτρα την καρδιά μου και είπα στην αφήσω να σε βοηθήσει. Θα χρειαστείς μια χείρα βοηθείας αφού ο φίλος μας ο Λεμπέσης σας την έχει στημένη. Βέβαια, δεν ξέρει ότι ξέρεις ότι θα είναι εκεί. Μπορείς να τον ευνηδιάσεις, όπως έκανες και με τον Ηλία. Στεφανέ, έμαθα κάτι σημαντικό. Πάω στην εταιρεία. Έλα να με βρεις εκεί.
Βρήκατε τίποτα? Ήχνια πολλά στιχά. Οδηγούν εδώ πέρα και ξαναγυρνάνε πάλι πίσω. Ο Μάρκος δεν είχε αμάξι, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν είχε. Τότε κανένας γείτονας, μήπως παρκάρει κάποιος εδώ? Όχι, κανένας. Μόνο ο Μάρκος μένει εδώ. Πετράτο. Τι έγινε? Βρήκατε κάτι? Όχι, κάτι αποτυπώματα ψάχνουμε. Έλα, έλα, πήγαινε μέσα. Σε λίγο θα φύγουμε κι εμείς. Γεια. Η Σοφία είναι μέσα? Όχι, δεν ήρθε ακόμα. Α, ήθελα να τη ρωτήσω κάτι. Ξέρεις πότε θα έρθει? Όχι. Ίσως μπορείς να μου βοηθήσεις εσύ. Έχω πάρει ένα δώρο για το μωρό και θέλω να το πάω στην Ειρήνη, αλλά δεν ξέρω που μένει. Την παίρνω τηλέφωνο, αλλά δεν απαντάει. Μήπως ξέρεις εσύ που μένει? Αφήστε το εδώ καλύτερα. Θα το πάει η κυρία Σοφία. Ναι, θα μπορούσα, αλλά μόνο θέλω να τη σωθώ σε ίδια. Δεν ξέρω. Καλύτερα άσε το εδώ. Δεν είναι το ίδιο. Εννοώ ότι είναι διαφορετικά από κοντά να της ευχηθώ για το μωρό. Δώσε μου το τηλέφωνο τώρα. Εννοώ ότι θα την πάρω. Θα μου πει που είναι. Το ίδιο να το μάθω από σένα. Έλα, μωρέ. Να της κάνουμε και έκπληξη. Οκ. Δεν ξέρετε πόσο χαιρόμαστε που είστε καλά, κύριε Ξένο. Δεν περιμέναμε να έρθετε τόσο νωρίς φυσικά στο γραφείο. Ναι, μα θα του λιφάρατε και ήρθα να πάρω τάξη. Καλημέρα, κύριε. Τι κάνεις εδώ, ρε Χριστό, μωρέ? Έμαθα του λιφάρατε και ήρθα να πάρω τάξη. Η Ειρήνη ανησυχεί. Γιατί τι το κάνεις αυτό? Τα πάμε με την Ειρήνη, την είδα. Ναι, μου το είπε. Ότι πήγες και συνάντησες τον Κωνσταντίνο και ότι δεν έχει σχέση με την εξαφάνιση του Μάρκου. Ποιος μπορεί να έχει σχέση, ρε φίλε? Ποιος να θέλει να του κάνει κάτι? Θανάση! Μου τα συγχύσεις αυτά, σε παρακαλώ, γιατί βιάζομαι. Αμέσως, Σοφία. Ευχαριστώ. Μου μίλησε και για την οικογένειά του. Δεν το έχει κάνει ποτέ πριν. Και? Δεν είχε ευτυχισμένα παιδικά χρόνια. Εντάξει, αυτό το ήξερα, μου το είχε πει και παλιότερα, αλλά δεν μου είπε γιατί. Ο πατέρας του, λέει, τους παράτησε όταν ήταν 6 χρονών. Η μάνα του δεν ήταν καλά και πέθανε όταν ο Φίλιππος ήταν 12. Είναι δυνατόν? Έλα, Αντώνη. Σοφία. Σοφία, βρήκα το ορφανοτροφείο που ήταν ο γιος μου. Έχεις καμιά ιδέα εσύ? Για το ποιος μπορεί να έκανε κάτι στο Μάρκο, όχι, δεν έχω. Ρε παιδί μου, όσο ήμουν στο νοσοκομείο, μήπως έγινε κάτι, ξέρω εγώ, μήπως πήρε ταυτίσου κάτι που είπε ο Μάρκος. Κάτι από την Ειρήνη, αν άκουσες οτιδήποτε, να βρούμε μια άκρη, το διαολό μου μέσα. Αγωνία είχε, Χριστόφορε.
όπως όλοι μας. Το πρώτο βράδυ έμεινε αυτός. Το πρωί πήγαμε την Ειρήνη, του είπε η Ειρήνη να πάει σπίτι να ξεκουραστεί και να έρθει αργότερα. Έφυγε και... Δεν το ξανάδε κανείς. Εντάξει, Χριστόφορε. Το έχει αναλάβει ο Στέφανος, η αστυνομία. Θα τον βρούνε. Θα δούμε τι έχει γίνει. Κύριε Ξένα, δεν ήξερα ότι είστε εδώ. Βρήκατε κάτι? Πήγαμε στο σπίτι του Μάρκου να ψάξουμε πώς βρούμε. Και? Κάτι βρήκαμε. Τι? Ίχνη, με κάποια στοιχεία, τα οποία τα συλλέξαμε και τα στείλαμε για ανάλυση. Είναι, τι στοιχεία είναι αυτά, τι είναι? Δεν μπορώ να σου πω από τώρα, κύριε Ξένα. Εντάξει, καταλαβαίνω την αγωνία σας, αλλά... Λοιπόν, εγώ καλύτερα να πηγαίνω. Μόλις έχω κάποιο νέο, θα σε ενημερώσω. Δεν μου λες. Αφού δεν μάθατε κάτι, ούτε βρήκατε κάτι σημαντικό, γιατί ήρθες? Σοφία, βρήκα το ορφανοτροφείο που ήταν? Ναι, ναι, σε άκουσα. Μπράβο. Χαίρομαι πολύ. Λέω να πάω από εκεί να ρωτήσω μήπως ξέρουν κάτι από τότε που ήταν εκεί. Ναι. Ο Φίλιππος. Φίλιππος. Σοφία, θέλω να πω. Αν ξέρουν κάτι, αν μιλούσαν μαζί του. Σοφία, λες να μάθω που βρίσκεται? Μακάρι, μακάρι, μακάρι να τον βρεις, μακάρι να μάθεις. Αντώνη μου, πρέπει να σε αφήσω γιατί κάνω κάτι ψώνια και βιάζομαι, ναι. Ναι, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Σε πήρα κι εγώ από τα μούτρα με τη χαρά μου. Όχι καλέ, αφού εγώ σου είπα να πάρεις. Άντε, πήγαινε μπας και μάθεις κάτι και εμείς οι δύο θα τα πούμε, ναι. Ναι, ναι, Σοφία. Θα τα πούμε. Και 20. Τι εννοείς, έχει πάει 12 και 20. 12 και 20 μου ο Φίλης. Καλά πάει. Κουρκούτια, ναι, το έχω χάσει τελείως, μου φαίνεται Θανάση. Έλα. Εσύ που τα έχεις 400. Σοφία μου, όλοι να το χάσουμε, εσύ δεν το έχεις ακόμα. Ναι, έτσι λες εσύ, άντε πάρτα. Φέρνω τα αρέστα. Ευχαριστώ. Για να σας ενημερώσω, κύριε Ξανά. Ότι δεν μάθατε κάτι, ούτε βρήκατε κάτι σημαντικό. Τι ρωτάς, δε Χριστόφορε, τι δουλειά του κάνει? Και δουλεύει με εμένα. Και αυτός και εσύ μαζί. Ακούω. Βρήκαμε κάποια ίχνη έξω από το σπίτι του Μάρκου. Τι? Καταρχάς, κάποια ίχνη από λάστιχα αυτοκινήτου, που σημαίνει ότι ένα μάξι μπήκε και βγήκε μέσα από το στενό. Ρωτήσαμε την Κρίστη αν ο Μάρκος είχε αυτοκίνητο και μας είπε όχι. Και μάλιστα δεν παρκάρει κανένας γείτονας εκεί. Άρα ο Μάρκος έφυγε με κάποια μάξι? Ναι, ή αυτό ή κάποιος ήρθε, τον πήρε και φύγαν μαζί. Ποιος? Δεν ξέρω. Εσάς δεν σας είπε κάτι στο νοσοκομείο πριν φύγει, αν είχε κάποιο ραντεβού, είχε να συναντήσει κάποιον? Η Ειρήνη του είπε να πάει σπίτι να ξεκουραστεί. Και το άλλο. Ποιο άλλο? Πες καταρχάς, το κατά δεύτερο. Βρέθηκε ένα καρφί στον τοίχο. Με ξεραμένο αίμα πάνω του. Συλλέξαμε κάποια κομμάτια και τα στείλαμε για ανάλυση, να δούμε αν ταιριάζουν με... Κάτσε, Χριστόφορε. Χριστόφορε. Δεν ξέρουμε ακόμα αν... Λοιπόν, εγώ καλύτερα να πηγαίνω. Μόλις έχω κάποιο νέο, θα σε ενημερώσω. Χριστόφορε... Ρε Χριστόφορε... Είσαι καλά?
Τι είναι παλιόφιλε και μας θυμήθηκες ξαφνικά. Είναι κοριτσάκι. Είχες κάτι σημαντικό να μου πεις. Ο Μαλτέζος, 12 του μηνός, φεύγει για Λίβανο. Τι έγινε με το τεστ που έκανε η Αβράμη? Θα έχουμε τα αποτελέσματα μέσα στη μέρα, μόλις μας ειδοποίησαν από το εργαστήριο. Θα γίνουν αναλύσεις στο αίμα που βρήκαμε. Θα δούμε αν είναι του Μάρκου Ιακώβου. Και τότε θα έχουμε πιο καθαρή εικόνα για την πρόταση. Προέκυψαν κάποια καινούργια στοιχεία και η κυρία Διογένου σας θέλει εδώ. Δηλαδή η Ειρήνη είναι κόρη του Νικήτα Αβράμη, αυτό μου λες? Δεν είναι σίγουρο. Γι' αυτό ζήτησαν από την Έλενα να κάνει τεστ. Γεια σου, Ειρήνη. Πώς ξέρεις ότι είμαι εδώ? Μωράκι μου, μας τελείωσε το τσάι. Αλλά έχω κάτι καλύτερο για σένα. Την παροιμία με τα πίτουρα και τις σκότες, τι ξέρεις? Βγες και το βρήκες, ε! Ha, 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 ha.